Και Κατερινά, σήκω γλυκό κορίτσι, γιατί μου πες πριν, μου έλεγες ότι εμένα αυτά είναι τα θέματα. Μεταποίηση ρούχων, τρελαίνομαι, μου λες για αυτά τα θέματα. Πεθαίνω για τη μεταποίηση ρούχων. Εγώ δεν έχω ιδέα από αυτά, ούτε να πιάσω το ψαλίδι. Είμαι τον άλλο, να φτιάξω τα κονσερβοκούτια, τα τζουρτζουλιδάκια, τα άλλα. Αυτά τη θεωρώ τρομερά χρήσιμη αυτή. Γιατί έχεις ένα μπλουζάκι, ξέρω εγώ. Το έχεις βαρεθεί. Παίρνεις, ρίχνεις 2 ψαλιδιές και το κάνεις άλλη κατάσταση. Η Χριστιάνα Τσόλα, η Κατερίνα Τι Τζαρίτη. μου κάνεις, καλά είσαι. Θα με μάθεις τίποτα να φτιάξω. Ναι, βέβαια. Λοιπόν, έχουμε το βιβλίο με τα ποίηματα. Έτσι το ονομάσαμε. Είναι μια συλλογική δουλειά που έχουμε κάνει εγώ μαζί με τις εκδόσεις Μύρτος και τους γραφίστες της Γράφιουμ. Έχουμε προσπαθήσει μέσα στο βιβλίο να εσωκλήσουμε όσο περισσότερα σχέδια γίνεται που να καλύπτουν διαφορετικές ηλικίες, γούστα, ιδιοσυγκρασίες. Μπράβο, από τα απλά μέχρι τα πολύ σύνθετα. Ναι. Και ξεκίνησα με κάποια μπλουζάκια, τα οποία είναι μια απλή βάση που έχουμε περισσότεροι, που μπορούμε με απλές πινελιές. Λοιπόν, αυτό τώρα μπορεί να είναι και ένα φανελάκι, αυτό που λέμε της λαϊκής. Ακριβώς. Που αγοράζουμε με €1. Ναι. Αυτά όμως τα τζουρτζουλίδια που λέει και η παρουσιάστριά μας, πού τα βρίσκουμε εμείς για να τα κάνουμε? Σε καταστήματα με είδη ραπτικής υπάρχουν πάρα πολλά σχέδια, για παράδειγμα σε δαντέλες, σε χάντρες, αλλά και τα πιο μικρά περισσεύματα. Ακόμα δηλαδή και από ρούχα που έχουν εξυλωθεί, από κασκόλ, δηλαδή μπορεί να χρησιμοποιήσουμε τα νήματά του, άμα έχει χαλάσει. Όλα προτείνουν να τα μαζεύουν σε ένα κουτάκι και μέσα στο βιβλίο υπάρχουν όλοι οι απαραίτητοι οδηγοί για να μπορέσουν να τα αξιοποιήσουν. Πολύ ωραία. Θα μας δείξεις κάτι πάνω σε ρούχο? Ωραία. Να ξεκινήσουμε με κάτι απλό. Λοιπόν, αυτό εδώ είναι ένα εργαλείο θερμοκόλλησης στρας. Λοιπόν, πώς μπορούμε να κάνουμε μια απλή μπλούζα? Έχω κάνει εδώ την πρώτη εργασία προσθέτοντας μερικά κουμπάκια, ένα κομμάτι από λίγη κορδελίτσα, λίγο υφασματάκι και μπορούμε να δούμε τώρα. Όταν αγοράζουν το μηχάνημα, έχει μέσα όλες τις μύτες για όλα τα απαραίτητα μεγέθη για στρας. Κόστος το μηχάνημα? Όχι. Κοστίζει πάνω κάτω γύρω στα 15-20 €, αλλά τα αγοράζεις μία φορά και μπορείς να κάνεις. Ωραία. Λοιπόν, εγώ έχω διαλέξει τώρα τη σωστή μύτη για ένα στρασάκι. Ουσιαστικά αυτό θέλει γύρω στα 4 με 5 λεπτά να θερμανθεί για να έρθει στην κατάλληλη θερμοκρασία. Τα στρασάκια αυτά κάτω έχουν μια επίστρωση κόλλαση ειδική σε υφάσματα. Τα ακουμπάμε μερικά δευτερόλεπτα. Η οποία θερμαίνεται και κολλάει. Αυτό ήταν. Δηλαδή εδώ λίγο ακόμα. Ναι, θες περισσότερο χρόνο στο σπίτι που στην ηρεμία σου? Θέλει 4 με 5 δευτερόλεπτα κανονικά. Απλά τώρα μπορεί να μην έχει προλάβει να θερμανθεί όσο ακριβώς θέλουμε. Το οποίο μπορεί ο καθένας να το κάνει όσο πιο στρασά το θέλει. Κολλάνε σε όλα τα υφάσματα, δηλαδή οι περισσότεροι έχουμε παλιά τζιν. Ναι. Και τώρα το καλοκαίρι σε πιάνει μια διάθεση, ξέρεις, λίγο πιο ανανέωση. Αυτό κολλάει και σε τζιν και σε βαβακερό. Το μόνο που δεν κολλάει είναι στο γυαλιστερό δέρμα. Στο καστόρι, για παράδειγμα, κολλάει ακόμα και εκεί. Κολλάει. Ωραία. Ναι. Εδώ δηλαδή έχουμε διακοσμήσει την τσέπη και εδώ είναι μια φούστα, η οποία ήταν μια απλή. Εγώ την έκοψα διαγώνια γιατί μου αρέσουν τα σύμμετρα. Και είναι γεμάτη εδώ πέρα με Σβαρόφσκι. Αυτά υπάρχουν. Αυτά τα άραψες εσύ και αυτά? Όχι, αυτό είναι έτοιμο ύφασμα. Ωραία. Το και οποίο εσύ προσέθεσες τα στρασάκια. Ναι. Πολύ ωραία. Τη δαντέλα τώρα που έχεις εδώ πέρα και είναι πολύ μόδα φέτος από ό,τι είδα. Ναι, και βγαίνει σε πολλά χρώματα, καλύπτουν όλα τα γούστα. Λοιπόν, εκτός από τα μπλουζάκια που μπορεί να μπει σαν τελείωμα, μπορούμε να έχουμε μια μονόχρωμη φούστα. Πολύ νεανικό. Για παράδειγμα, ναι. Ή να τη βάλεις εδώ, ας πούμε, ή να τη βάλεις μπορεί να μπει είτε εδώ, είτε στο τελείωμα. Τέλειο. Το ίδιο μπορεί να γίνει επίσης και σε φορέματα που ήδη μπορεί να έχουν μια υπάρχουσα επιφάνεια σαν ζώνη ή σαν τελείωμα. Και έτσι μπορούμε να επιφέρουμε και το συνδυασμό χρωμάτων που εμείς θέλουμε. Αυτό το ραβείς? Το ράβουμε, άμα είναι στην κάτω μεριά, μόνο από πάνω. Ναι, πόντο-πόντο. Δεν είναι δύσκολο. Όποιος το ξεκινήσει, πιστεύω, επειδή είναι δημιουργία, είναι χαρά, κάνεις κάτι δικό σου. Έχεις μες στο βιβλίο τρόπο. Όλα είναι βήμα προς βήμα, φωτογραφία με φωτογραφία, μία μετά την άλλη. Αυτό είναι κάτι που μπορούν να ξεκινήσουν, ένα από τα πιο απλά. Εδώ, περίμενε γιατί μου φύγε. Είχαμε ένα απλό, αυτό εδώ. Ναι, στα παπούτσια και γενικά σε τσάντες δερμάτινες που μπορεί να έχουν καταρθεί, να έχουν ένα λακέ, να έχουν οτιδήποτε, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε μικρά κομμάτια δέρματος, ακόμα και από τσάντες που μπορεί να είναι σε μια κατάσταση που να μπορείς να αξιοποιήσεις αυτό το κομμάτι που έχει μείνει, που είναι εντάξει, να κοπούν στα σχέδια που θέλουμε και με
κόλλα διπλής, με 2 συστατικών, η εποξική λέγεται, μπορούν να τα κολλήσουν. Δεν θα πρότεινα τη δερματόκολλα. Τώρα, γιατί την τσάντα δεν ξέρεις τι θα την κάνεις μετά. Ακριβώς. Δεν γίνεται κάτι άλλο. Εάν είναι σε ένα σημείο η τσάντα μόνο γδαρμένη, μπορούμε να βάλουμε ένα άλλο κομμάτι. Αν είναι σε πολλά, Summer wine. μαγιό. Με τυρκουάζ και κοράλι, διαχρονικό, ανεξαρτήτως μόδας, όλες οι γυναίκες κάθε καλοκαίρι το προτιμάμε. Ελενίτσα, σας αρέσει αυτό, είμαι σίγουρη. Είναι σιξτήλα. Λοιπόν, κάτι άλλο που μπορούμε να κάνουμε, θα δείξω μετά και τελειοποιημένα κάποια μπλουζάκια. Παίρνουμε ένα ρεσό κεράκι, τα ανάβουμε. Μπορούμε να φτιάξουμε μερικά μοτιφάκια, τα οποία μπορούν να γίνουν από συνθετικά και μόνο υφάσματα. Το πιο οικονομικό είναι η οργάτζα, υπάρχει σε ευρία πληθώρα χρωμάτων. Μάλιστα. Που μπορούμε να κάνουμε κάποια μοτιφάκια και να τα βάζουμε πάνω σε ρούχο. Ακόμα και τα τούλια από τις μπομπονιέρες μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε. Το ρεσό, γιατί τα ανάβουμε, κάνουμε προσευχή να μας πετύχει. Όχι, λοιπόν. Έχω κόψει μερικά σχέδια σε κύκλους. Κανονικά θέλει λίγο χρόνο, 2 λεπτάκια για να σταθεροποιηθεί η φλόγα. Το καίμε περιμετρικά. Έτσι δεν ξεφτίζει. Και μπορούμε και δίνουμε μία κούρμπα για να δώσει μια λίγο πιο φυσική μορφή. Φανταστικό αυτό. Μπορεί να το κάνει κάποιος σε διάφορα μεγέθη και να το κάνει όσο πιο γεμάτο θέλει. Ναι. Το οποίο μπορεί αυτό, μετά δηλαδή αφού η ένωση πώς γίνεται, με μια χαντρούλα λίγη κλωστή. Ωραία. Σε μερικά δευτερόλεπτα είναι έτοιμη. Εσύ είπες έτοιμες μπλούζες. Ναι, θα σβήσω λίγο αυτό. Λοιπόν, στα φανελάκια, καταρχήν εμένα μου αρέσει πάρα πολύ να στολίζω για την πίσω πλευρά. Και ειδικά για τις κοπέλες που έχουν κοντό μαλλί είναι το ιδανικό. Από εκεί και πέρα, στο βιβλίο θα βρουν επίσης πώς γίνονται τα λεγόμενα γιόγιο, έχουν ειδική ονομασία αυτά, με λίγο περίσσευμα από μια τρεσούλα, με παλιά κουμπιά, με διάφορα υλικά δηλαδή που μπορεί να είναι ξεχασμένα. Εδώ ένα απλό μπουφάν που με λίγη αλυσίδα και πέρλες του έχουμε δώσει μια άλλη όψη. Εδώ είναι για πιο ροκ καταστάσεις, κομμένο. Τέλεια, θα τα βρουν όλα λοιπόν μέσα στο βιβλίο. Ναι. Και δίνουμε, αν δεν κάνω λάθος, και 4 βιβλία δώρο, έτσι. Ελένη1@alphatv.gr με τα ποίηματα εκδόσεις Μύρτος. Τα ναι, βέβαια. Κυρία Μενεγάκη, την ανανεώσαμε την καρτορόμπα μας. Σας ευχαριστούμε. Και σε διαφημίσεις, αφού ευχαριστήσουμε το γλυκό αυτό κορίτσι. Με τόση υπομονή μας είπε τι μπορούμε να μάθουμε και βεβαίως περισσότερα θα μάθετε μέσα από το βιβλίο. Βέβαια. Που μόλις έχει κυκλοφορήσει, λέγεται Με τα ποίηματα και κυκλοφορεί από τις εκδόσεις Μύρτος. 4 τυχερές λοιπόν αύριο στο Ελένη 1 θα κληρωθούν για να πάρουν 4 βιβλία. Άλλα 6 θα έχουμε εδώ για να σας τα στείλουμε δώρο στις τηλεθεάτρες που παίρνουν τηλέφωνο. Θα δείτε πώς. Διαφημίσεις.